ουσιαστικά, όπως και σε όλο τον κόσμο, που νοσεί από τον κορονοϊό. Πάμε τώρα, γιατί έχουμε μια περίεργη ιστορία με μια μητέρα η οποία δεν είχε πάει το παιδί της στο σχολείο για πόσο καιρό. Εδώ και 1,5 χρόνο. Για 1,5 χρόνο, ναι. Γιατί δεν ήθελε να το βάλει στη διαδικασία το rapid self test. Όχι μόνο αυτό, γιατί ξεκινάει από πιο πριν η ιστορία, ούτε για τις μάσκες, ούτε για τίποτα δεν ήθελε να το βάλει στη διαδικασία, όπως φαίνεται. Και τι, συνελήφθη η μητέρα? Βέβαια, συνελήφθη. 33 χρόνων η μητέρα, 6 τον το παιδάκι, δεν είχε πάει σχολείο εδώ και 1,5 χρόνο. Η μητέρα λοιπόν, αρνήτρια και του εμβολίου και του κορονοϊού και των τεστ και της μάσκας, βρέθηκε 1,5 λοιπόν, χρόνο, το διορθώσουμε, κύριε Ζμινιράλη. Βρέθηκε λοιπόν να δικάζεται στο αυτόφορο, να πούμε ότι πήρε προθεσμία για να απολογηθεί. Όπως φαίνεται λοιπόν, είχε το παιδί κλειδωμένο στο σπίτι, δεν το έστελε στο σχολείο και όλη αυτή η ιστορία ήρθε στο φως όταν ξεκίνησαν να γίνονται έλεγχοι για τους γονείς που δεν στέλνουν τα παιδιά τους στο σχολείο λόγω του ότι είναι αρνητές του κορονοϊού και των εμβολίων. Έτσι ήρθε στο φως λοιπόν αυτή η ιστορία. Το παιδί ήταν κλειδωμένο μέσα στο σπίτι. Εδώ και 1,5 χρόνο δεν πήγαινε πουθενά, ούτε η ίδια πολύ έδινε, δεν ήθελε να έρθει αντιμέτωπη με τις συνέπειες. Ήταν αρνήτρια. Μάλιστα. Μα απίστευτο. 1,5 χρόνο, όχι 1,5 μήνα. 1,5 χρόνο, δηλαδή είναι ασύλληπτο να το σκεφτεί κανείς, ότι άφησε το παιδί της 1,5 χρόνο και απροστάτευτο και εκτός εκπαίδευσης. Δηλαδή, καλά, τι άλλο. Προστάτευτο, αφού δεν το πήγε στο σχολείο. Πού ήταν προστάτευτο? Πώς δεν θα μπορούσε να κολλήσει, για παράδειγμα, από την ίδια η οποία είναι αρνήτρια και δεν έχει κάνει και εκείνη τα τεστ.